Καλησπέρα. Καλή χρονιά. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, υγεία, ειρήνη. Γιατί βέβαια ορισμένα πράγματα ήταν αυτονόητα, αλλά τώρα τα έχουμε ανάγκη, και την υγεία μετά από αυτά που περάσαμε και την ειρήνη που έφτασε πρώτων πυλών κοντά μας. Κάτι το οποίο δεν μπορούσαμε να φανταστούμε ότι μπορούσε να συμβεί στον αιώνα που ζούμε. Και πάνω απ' όλα εργασία σε όλο τον κόσμο. Εργασία γιατί πραγματικά τις δύσκολες εποχές που περνάμε τώρα αντιμετωπίζοντας την ενεργειακή κρίση, αυτό που έχουμε ανάγκη είναι εργασία, δουλειά. Γιατί όταν έχουμε εργασία και υγεία, όλα αντιμετωπίζονται. Είστε γενικά ήσυχος άνθρωπος, δεν είστε εκείνος ο επαναστάτης ο οποίος φωνάζει, ακούγεται, είστε πιστός στο χώρο σας. Τι συνέβη, γιατί τι σας κάνανε, τι σας πείραξε? Κάτι σας κάνανε, δεν μπορεί. Ευχαριστώ που μου δίνετε το βήμα καταρχάς για να διευκρινίσω τι συνέβη μετά από 12 συνεχόμενα χρόνια που στήριξα την περιφερειακή διοίκηση από τη γέννηση του θεσμού. Γιατί από τη γέννηση του θεσμού το 2011 μπήκα στην περιφερειακή διοίκηση και επί 12 συνεχόμενα χρόνια στήριξα την περιφερειακή αρχή. Ξαφνικά όμως είδαμε αυτήν την δήλωσή μου της ανεξαρτοποίησης, η οποία προέκυψε γιατί ο κόμπος έφτασε στο χτένι. Βέβαια, εδώ θα πρέπει να δούμε και μερικούς άλλους παράγοντες. Πόσοι ξεκινήσαμε το 2011 υποψήφιοι περιφερειακοί σύμβουλοι, πόσοι έφυγαν στην πορεία των 12 ετών και αυτοί που μείναμε συνεχόμενα 12 χρόνια είμαστε μετρούμενοι στα δάχτυλα του ενός χειρός. Και είστε μάλιστα αυτοί που μείναμε τα 12 συνεχόμενα χρόνια, μπορώ να πω ότι ίσως είμαι ο μοναδικός ο οποίος δεν είχα και αμοιβόμενες θέσεις. Άρα αυτό θα πρέπει λιγάκι να μας προβληματίσει. Γιατί όλοι όσοι συμμετείχαν τα 12 αυτά χρόνια δεν παρέμειναν στην τοπική αυτοδιοίκηση? Γιατί δεκάδες υποψήφοι και περιφερειακοί σύμβουλοι και σημαντικά άτομα από την περιοχή μας, τη Μαγνησία, ενώ διετέλεσαν οι περιφερειακοί σύμβουλοι, δεν ξαναασχολήθηκαν? Θεωρώ ότι πολλά προβλήματα και σημαντικά της περιοχής μας μπήκαν κάτω από το χαλί. Προβλήματα τα οποία προσπάθησα να επικοινωνήσω και με τον Περιφερειάρχη, να έρθω σε επικοινωνία και να βρούμε μια λύση, που δυστυχώς πάντα η επικοινωνία ήταν πολύ δύσκολη. Δηλαδή καλούσατε τον κύριο Αγοραστό και δεν, περιφερειακός σύμβουλος εκλεγμένος, δεν σας άκουγε, δεν τον βλέπατε? Πρέπει να πω ότι έχω περάσει έξω από το γραφείο από τις 2 στις 7, 5 ολόκληρες ώρες περιμένοντας για κάτι πολύ απλό. Όταν ανέλαβα πρόεδρος της ΕΚΠΟΛ... Περιμένατε τον Περιφερειάρχη 5 ώρες απ' έξω από το γραφείο? Ακριβώς. Πολύ υπομονή έχετε. Δυστυχώς όταν αποφασίζω να κάνω κάτι επιμένω. Και ποιος ήταν ο λόγος που περίμενα? Όχι τίποτα προσωπικό. Απλώς όταν ανέλαβα πρόεδρος της ΕΚΠΟΛ, κληρονόμησα από την νομαρχιακή διοίκηση κάτι δεκάδες χιλιάδες ευρώ χρέη. Χρέη συμπολιτών μας. Όμως από τη στιγμή που ήρθαμε εμείς και αναλάβαμε την περιφερειακή ενότητα της Μαγνησίας, ήμασταν υποχρεωμένοι να πληρώσουμε τους συμπολίτες μας για τις οφειλές οι οποίες υπήρχαν. Ξέρετε, θέλω να σας πω ότι περάσανε 6 χρόνια που προείδρευα στην ΕΚΠΟΛ και φέραμε πολλές επιτυχίες. Επιτυχίες μεταξύ των οποίων ήταν και η προεδρία στις Βρυξέλλες επί 4 χρόνια στο Ευρωπαϊκό Δίκτυο Πολιτιστικού Τουρισμού. Δυστυχώς όμως και τα 6 χρόνια που προείδρευσα, ουδέποτε μου δόθηκαν τα χρήματα για να πληρώσω τους συμπολίτες μας, οι οποίοι δικαιολογημένα ήταν αγανακτισμένοι. Δηλαδή δεν διεκδικούσα δικά μου πράγματα. Αλλά ας μπούμε και πάλι και σε κάτι πιο σημαντικό. Θέματα που αφορούν τη Μαγνησία. Είναι παραγωνισμένοι. Δεν είναι τόσο δύσκολο να δούμε τους προϋπολογισμούς.
βλέποντας τους προϋπολογισμούς, θα καταλάβουμε, συγκρίνοντας και τα πληθυσμιακά κριτήρια, γιατί πάντα οι χορηγίες και τα χρήματα είναι ανάλογα με τον πληθυσμό, θα δούμε ότι η Μαγνησία ήταν παραγωνισμένη. Υποσχέσεις. Δεν λέω για ένα οδικό δίκτυο στο Πήλιο, το οποίο δεν μπορούμε να χαιρόμαστε για την κατάσταση την οποία έχει. Δεν θα αναφερθώ στο Τελεφερίκ, το οποίο ήταν υπόσχεση του Περιφερειάρχη από την πρώτη Περιφερειακή Αρχή του 2011. Γιατί κάποιος συνάδελφός σας ρώτησε, καλά, μιλάτε για Τελεφερίκ, αφού λύγει η θητεία σας. Και η απάντηση τότε του Περιφερειάρχη, γιατί ήμουν δίπλα, ήταν ότι έχω και άλλες θητείες. Πραγματικά είχε και άλλες θητείες. Το Τελεφερίκ ποτέ δεν έγινε. Να μιλήσουμε για το LNG. Το LNG. Βέβαια, μετά από πολλές πιέσεις, ευτυχώς, σύσσωμα το Περιφερειακό Συμβούλιο είπε έξω από το παγκοσμιστικό κόλπο. Γιατί υπήρχε πιθανότητα να πει κάτι άλλο. Στην αρχή δεν είχαν τοποθετηθεί. Χρειάστηκε αγώνας, χρειάστηκε δρόμος για να πάρει απόφαση το Περιφερειακό Συμβούλιο, αν και δεν αποφασίζει, γνωμοδοτεί. Αλλά από τις γνωμοδοτήσεις ξεκινάμε για να φτάσουμε στον Υπουργό. Και τι, για το αυτονόητο. Ποιο είναι το αυτονόητο? Ότι η επιστημονική κοινότητα είπε σε σεισμογενείς περιοχές, σε κλειστούς κόλπους και πλησίων σε κατοικημένες περιοχές δεν μπορούν να γίνουν αυτές οι εγκαταστάσεις. Δεν είμαστε κατά των εγκαταστάσεων, δεν είμαστε κατά της ανάπτυξης. Είμαστε όμως κατά των προβλημάτων που μπορούν να δημιουργηθούν από τέτοιου είδους επενδύσεις. Γιατί το λέτε αυτό? Δεν μπορεί να ήταν αυτός ο λόγος που δηλώνεται ανεξάρτητος και φεύγεται από την ομάδα αγοραστού? Είναι πολλά πράγματα. Αυτά όλα συσσωρεύτηκαν. Είναι ο παραγωνισμός. Ο παραγωνισμός ο οποίος μέχρι τελευταία στιγμή, παρόλες τις επιτυχημένες πορείες θα μπορούσα να πω, στα 12 χρόνια δεν υπήρξε μια αξιολόγηση και μια ανταπόκριση. Και θέλω να πω ότι δεν με ενδιαφέρουν οι τίτλοι. Δεν με ενδιαφέρουν οι τίτλοι, γιατί γνωρίζετε πολύ καλά. Και αρχιτέκτονας είμαι και πολεοδόμος είμαι και εξοδικαστικός διαμεσολαβητής είμαι και ενεργειακός επιθεωρητής είμαι και ελεγκτής δόμησης είμαι και αξιολογητής ξενοδοχείων είμαι και πρόεδρος της Βρυξέλλες υπήρξα επί 4 συνεχόμενα χρόνια εκπροσωπώντας την Ελλάδα, άρα τίτλους έχω. Ούτε με ενδιαφέρουν τα χρήματα, γιατί δόξα τω Θεώ οι συμπολίτες μου με τίμησαν και μου δώσανε δουλειά και χάρη στη δουλειά την οποία κάνω επί σειρά ετών, επί 40 ολοκληρωμένα χρόνια, δεν υποκύπτω ούτε σε συμφέροντα ούτε σε στον ιδιωτικό άλλο. Τομέα είστε γνωστός, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Και όσον αφορά, και αναφέρθηκα και για προμήθειες και όλα αυτά. Βέβαια, δεν θα μπορέσει κανένας, τουλάχιστον για μένα προσωπικά, να πει επί 40 χρόνια που ασχολούμαι με την τοπική αυτοδιοίκηση ότι πήρα ένα έργο, πήρα μια προμήθεια. Ούτε μία, που θα ήταν και δικαιολογημένο λόγω επαγγέλματος να πάρω ένα έργο, μια προμήθεια ή οτιδήποτε. Ευτυχώς όμως δεν πήρα ούτε εργολαβίες ούτε προμήθειες. Αυτά είναι άλλα πράγματα. Θα συζητηθούν στη συνέχεια. Χαίρομαι για ένα πράγμα από τον Περιφερειάρχη στην κατηδία συζήτηση που είχα προσφάτως. Και όταν ζήτησα το λόγο αυτής του παραγωνισμού, γιατί παραγωνισμός δεν είναι στο πρόσωπό μου. Αντιπεριφερειάρχης διατέλεσα για 6 μήνες, ο μοναδικός που διατέλεσε 6 μήνες, όλοι από 1-2 χρόνια και πάνω. Τον τίτλο τον πήρα. Από εκεί και πέρα όμως ο παραγωνισμός αυτός μεταφέρεται στους υποστηρικτές μου, οι οποίοι διαιρετώνται και λένε, γιατί φίλε Κώστα, παρόλο το ότι εμείς σε στηρίξαμε, παρόλο που εσύ ήρθες τρίτος με διαφορά από το δεύτερο 30 σταυρούς και το βασικότερο δίχως να χρησιμοποιήσω το εκλογικό κέντρο ως εκλογικό γραφείο μου, γιατί αν είχα χρησιμοποιήσει το εκλογικό κέντρο θα είχα φτάσει στους 30 και 40 χιλιάδες σταυρούς. Και όλοι αυτοί διερωτώνται και λένε γιατί. Βέβαια χαίρομαι που είχε το ανάστημα ο Περιφερειάρχης και μου είπε, ναι Κώστα, πράγματι είσαι αδικημένος. Και βέβαια όταν τέθηκε αυτό ή εσύ εγώ, αυτές
υπόθηκε, αυτά τα οποία υπόθηκε, υπόθηκε αυτό ή αυτός ή εγώ. Φυσικά, υπόθηκε. Αλλά αυτά όμως, αγαπητέ φίλε, θα πρέπει να υπόνονται όταν μπαίνεις υποψήφιος. Όχι εκ των υστέρων, όταν αξιοποιούμε τους υποστηρικτές ενός ανθρώπου ο οποίος χάρη στη δουλειά του έχει τη δυνατότητα να προσφέρει κοινωνικό έργο επί 40 χρόνια στην τοπική κοινωνία δίχως να έχει αμοιβόμενες θέσεις. Γιατί ξέρετε, πολλοί λένε μα πρόεδρος στην ΕΚΠΟΛ, πρόεδρος στο Ευρωπαϊκό Δίκτυο, Περιφερειακός Σύμβουλος 12 χρόνια, ό,τι γίνεται, πόσες αντιμιστίες. Πρέπει να κάνω ξεκάθαρο ότι δεν είχα καμία αντιμιστία. Θεωρείτε ότι ο κύριος Αγοραστός στη Μαγνησία την έχει σε δεύτερη μοίρα? Θεωρώ ότι έργα τα οποία έπρεπε να υλοποιηθούν, παραδείγματος χάρη περιφερειακός. Ο περιφερειακός που δεν έχει ούτε αρχή ούτε τέλος. Επιτρέπεται στον 21ο αιώνα να έχουμε έναν περιφερειακό δίχως αρχή και δίχως τέλος? Επιτρέπεται να έχουμε ένα πύλιο που είναι ο παράδεισος, είναι ο επίγειος παράδεισος, που αυτή τη στιγμή δεν μπορεί κανένας να επενδύσει γιατί δεν υπάρχουν όρια οικισμού? Του τα θέσατε αυτά του περιφερειάρχη? Του είπατε στον περιφερειακό δεν έχει πέσει ένα μέτρο άσφαλτο? Έχω θέσει πολλά πράγματα. Έχω θέσει προβλήματα με το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο. Έχω θέσει προβλήματα τα οποία πραγματικά δημιουργούν προβλήματα στην ανάπτυξη της Μαγνησίας. Και βέβαια, ίσως επειδή δεν τα έθεσα έτσι απλά, μπορεί να τα έχω θέσει τα προβλήματα με έντονο ύφος, δεδομένης και της εμπειρίας που έχω τόσα χρόνια, και δεν μπορώ να κάνω ούτε υποχωρήσεις ούτε να χαϊδεύω αυτιά. Ενδεχομένως σε μερικούς ανθρώπους να μην αρέσει αυτός ο τόνος και αυτή η επιβολή. Υπάρχουν άνθρωποι στην παράταξη Αγοραστού οι οποίοι δεν θέλουν να ακούσουν για τον περιφερειακό δρόμο του Βόλου, αυτό μου λέτε? Θέλουνε. Μου κάνει εντύπωση. Μα όλοι θέλουνε. Το θέμα είναι τι γίνεται. Τι γίνεται με τη δυσοσμία, με τους ρήπους. Εσείς είστε εξουσία. Εδώ και 6 χρόνια ρωτάμε τι βρωμάει και απάντηση δεν έχουμε πάρει. Εσείς ξέρετε τι βρωμάει. Δέχτηκα μια μεγάλη επίθεση μόνο και μόνο που ανέφερα να εξεταστούν αυτοί οι καπνοί. Δεν είπα ότι είναι κάτι. Δεν είπα ότι είναι μολυσματική ή οτιδήποτε. Είπα να μπούμε στη διαδικασία να ελέγξουμε αν είναι υδρατμή ή είναι κάτι περισσότερο. Και δέχτηκα μεγάλη επίθεση. Χαίρομαι όμως ότι με τις παρεμβάσεις, παρόλο που δέχτηκα επιθέσεις μεγάλες, όπως και για το νοσοκομείο. Για το νοσοκομείο πρέπει να γνωρίζετε ότι η Β' Παθολογική, στην οποία δόθηκε το 2012, δόθηκαν μετά το 2012 τα 5 εκατομμύρια και ανακαινήθηκε και έγινε εξ αρχής το κτίριο, οφείλεται χάρη στη μητέρα μου, η οποία ήταν στο νοσοκομείο. Είχα την ατυχία να πάω να δω τις συνθήκες που επικρατούσανε, και όταν είδα τις συνθήκες και έβγαλα τις φωτογραφίες, τότε δέχτηκα επιθέσεις ότι είναι παράνομο να βγάζω τις άθλιες συνθήκες που επικρατούσανε στο νοσοκομείο. Στην περιφέρεια που πήγα, στην Πέμπτη, είπε, όταν τους έδειξα τις φωτογραφίες, δεν πιστεύανε ότι υπήρχαν αυτές οι άθλιες καταστάσεις. Η επιτυχία, ξέρετε ποια ήτανε? Ότι το έργο προχώρησε. Εκείνο το ερείπιο έφυγε και έχουμε μια καινούρια μονάδα. Δυστυχώς πρέπει να αγωνιζόμαστε, έστω και αν δεν είμαστε αρεστοί. Θα ξεχάσουμε την Ευαγγελίστρια? Θα ξεχάσουμε ότι ο τότε δήμαρχος, με παρεμβάσεις στον περιφερειάρχη, με παροτρύνανε να σταματήσω την κινητοποίηση που έκανα και δεν ήθελα να καταργηθεί ο κυκλικός κόμβος, κάτι που μετά από 7 χρόνια αναγνωρίσανε ότι οι κυκλικοί κόμβοι ήταν οι καλύτερες κυκλοφοριακές ρυθμίσεις? Θα ξεχάσω ότι μετά το ρεκόρ Guinness που κάναμε πήραμε δημοσιότητα σε όλο τον κόσμο με 6.000 ευρώ. Γιατί τόσο πληρώσαμε για να έρθει το BBC, το CNN και το Αλτζαζίρα. Τα γνωρίζουμε αυτά, κύριε Χαλέβα. Είναι γνωστά αυτά. Σας τα αμφισβήτησε η παράταξή σας? Εάν σας τα αμφισβήτησα, μας το πείτε, να ξέρουμε. Το θέμα είναι ότι όταν δεν υπάρχει αναγνωρισιμότητα και δεν υπάρχει η ανταπόκριση, εμέσως είναι αμφισβήτηση. Καλά, στη Νέα Δημοκρατία δεν πήγατε? Σας το ρωτώ ευθέως, γιατί εντάξει, τώρα δεν νομίζω ότι χρειάζονται ιδιαίτερες συστάσεις, ούτε για εσάς, ούτε για τον Αγοραστό, ούτε για κανέναν άλλον. Καλά, στο κόμμα δεν πήγατε?
θεωρώ ότι ενδεχομένως να υπάρχουν καταγγελίες. Όμως για μένα αυτό που έχει σημασία, γιατί εγώ αναγνωρίζω και τα λάθη μου. Εγώ αναγνωρίζω τα λάθη μου γιατί ενδεχομένως μετά από 12 χρόνια δεν είναι λίγο αυτό και δεν είναι απλό. Όταν επί 12 χρόνια προσφέρθηκες, έδωσες τον προσωπικό σου χρόνο, έδωσες τα χρήματά σου, κατανάλωσες ενέργεια για μια περιφερειακή αρχή που στο τέλος εμείς που δεν είμαστε αμοιβόμενοι, τι περιμένουμε? Ένα μπράβο. Δεν περιμένουμε καμιά άλλη αξίωση. Δεν έχουμε καμία άλλη αξίωση. Και όταν βλέπουμε ότι παρότι έχουμε διαθέσει το χρόνο μας, τα χρήματά μας και όλα αυτά, δεν υπάρχει ανταπόκριση. Και όταν λέμε ανταπόκριση, είναι αυτό το ότι ο παραγωνισμός στο πρόσωπό μου εμέσως μεταφέρθηκε στους υποστηρικτές μου. Και επειδή θέλω να είμαι εντάξει απέναντι σε αυτούς που με εμπιστεύονται και να ανταποκρίνουμε τις εμπιστοσύνες τους, γι' αυτό μετά από πολύ όριμη σκέψη αποφάσισα να ανεξαρτητοποιηθώ, συνεχίζοντας το έργο μου, συνεχίζοντας να προσφέρω και να υψώνω τη φωνή μου εκεί που πρέπει, έστω και αν στο τέλος πολλά δεν επιτυχάνονται. Σε ένα χρόνο έχουμε εκλογές. Τι λέτε δηλαδή στους ψηφοφόρους? Υπήρξατε υποψήφιος δήμαρχος. Υπήρξατε υποψήφιος σε πάρα πολλά και σημαντικά αξιώματα. Έχετε 40... Γνωριζόμαστε 40 χρόνια τώρα. Εντάξει, λοιπόν. Δυστυχώς 40 ολόκληρα χρόνια. Τι λέτε λοιπόν τώρα στους ανθρώπους οι οποίοι το γνωρίζουν το Χαλέβα και τον σταύρωσαν στις εκλογές? Μην πάτε κατά εκεί, αυτό λέτε? Εμέσως πλην σαφώς. Όταν εγώ κάνω την ανεξαρτητοποίησή μου και όταν αναγνωρίζω ένα λάθος που έκανα, γιατί δεν μηδενίζω το έργο. Δεν είπαμε ότι δεν έγινε έργο. Εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Ο καθένας πράττει μέχρι εκεί που μπορεί. Θεωρώ ότι έπρεπε να πράξουμε και είχαμε υποχρέωση να πράξουμε στη Μαγνησία περισσότερα και όχι τα αυτονόητα, τα ενοδοποιία, τα αυτονόητα που γίνονται, να γίνουν σημαντικά έργα. Σημαντικά έργα δυστυχώς. Αν δεν γίνανε, Κώστα, ούτε τα αυτονόητα, γιατί σε ξέρω 40 χρόνια, ούτε ο περιφερειακός δεν είναι αυτονόητο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή χρονιά να έχουμε, υγεία, δύναμη, ειρήνη και αγάπη. Και δουλειά πάρα πολλά. Να είστε καλά.